Έλα λίγο. Έλα λίγο εδώ. Δεν θέλω να τραβάω τα άλλα πρόσωπα, για δείξε μου λίγο. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή ο κύριος Αλαφούζος ήταν τόσο ευγενικός και μας έδωσε το γήπεδο, όταν θα γίνει μεταγραφή τώρα, θα του κάνουμε έκπτωση 10% στη μεταγραφή? Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Ενημερωτικά, για όποιον ενδιαφέρεται, μετά την μπάλα, έρχομαι να μπω και στο κλειστό του ΆΚΑ. Το λέω γιατί είναι Κυριακή και μπορεί να μην δουλεύουν οι όφιοι ρουφιάνοι, και σε περίπτωση που κανένας θέλει έτσι να με καταγγείλει, το λέω, όχι τίποτα άλλο. Κάποιοι λένε ότι είναι η καλύτερη ομάδα της 20ετίας. Εγώ βλέπω εδώ 7 ευρώ βαστά. Δεν καταλαβαίνω. Πώς είναι